Το άλλο όμως το θέμα αφορά την εφαρμογή των νέων κανόνων για τις συντάξεις. Παρά τη γκρίζα ή τη μαύρη προπαγάνδα, καμιά κύρια σύνταξη δεν μειώθηκε. Μικρές προς τα κάτω αποκλίσεις λίγων ευρώ δεν οφείλονται σε μείωση των συντάξεων, αλλά στο νέο τρόπο με τον οποίο γίνονται φορολογικές κρατήσεις, η παρακράτηση φόρου. Η δεύτερη αναπροσαρμογή που έγινε αφορά τις επικουρικές συντάξεις. Όπως είχαμε πει, όσες συντάξεις επικουρικές, όσον μάλλον οι επικουρικές συντάξεις αθροίζουν μαζί με τις κύριες συντάξεις ποσό 1.300 ευρώ μεικτών, θα επανυπολογιστούν. Ακόμα και σε αυτή την περίπτωση δεν επιβάλλαμε οριζόντιες μειώσεις όπως το παρελθόν, οι οποίες είναι εξορισμού άδικες και δεν λαμβάνουν υπόψη τις εισφορές των ασφαλισμένων. Είπαμε ότι σε περίπτωση που εκπληρώνεται αυτή η προϋπόθεση, δηλαδή άθροισμα κύριων και επικουρικών να είναι πάνω από 1.300 ευρώ, οι επικουρικές συντάξεις θα επανυπολογιστούν με βάση τον νέο τρόπο υπολογισμού. Τα προσωρινά συμπεράσματα, όπως με ενημέρωσαν από το ΕΤΑΑ, είναι ότι αρκετές από αυτές τις συντάξεις δεν μειώνονται. Έχουν μάλιστα και μια μικρή αύξηση. Θα υπάρχουν συντάξεις. Τις υπολογίζουμε γύρω στο 10% του συνόλου των συνταξιούχων ή στο 20% του συνόλου των επικουρικών, περίπου, οι οποίες θα έχουν μειώσεις. Αυτές οι μειώσεις θα φανούν στις συντάξεις των δικαιούχων τον Αύγουστο και τον Σεπτέμβριο.